Και ξεκινάμε το μεγάλο ταξίδι με μια στάση στην Ιταία. Είναι καλό μέρος για στάση εδώ, έχει πολλά μαγαζιά, καφετέριες για το καφεδάκι. Και μετά θα ανεβούμε πάνω στο 51, θα πάμε από Άμφισσα, ανεβούμε στο 51. Θα περάσουμε έξω από τη Λαμία, θα μπούμε μετά στην Εθνική και θα φτάσουμε στη Νέα Αγχίαλο, που θα είναι και η πρώτη διανυκτέρευση για σήμερα. Και ωραία, χαλαρά είμαστε. Δεν έχει πολύ κίνηση στο δρόμο γιατί είναι Κυριακή. Ήμασταν σχεδόν μόνοι μας στο δρόμο εδώ, στις στροφές που έχει από τη Νάχπακτο μέχρι εδώ. Αρκετές στροφές στο δρόμο. Περνάς όλα αυτά τα ωραία μέρη, Μοναστηράκι, Ερατινή, Άγιοι Πάντες, Καλαξίδι, και καταλήγεις στην Ιταία και μετά παίρνεις το δρόμο προς τα πάνω, προς τα βουνά. Από Άμφισσα ανεβαίνεις στο 51 και μετά κατεβαίνεις Λαμία, περνάς και από Μπράλο και μπαίνεις στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας πλέον. Ωραία, ωραίο ταξίδι θα είναι, λίγο μακρινό και κουραστικό, αλλά εντάξει, αντέχουμε.
Φεύγοντας από την Ιταία, περνάμε έξω από την πρωτεύουσα του νομού Φωκίδας, την πόλη της Άμφισσας. Το πιο δύσκολο κομμάτι της διαδρομής είναι η ανάβαση στο γνωστό 51, δηλαδή το 51ο χιλιόμετρο Άμφισσας Λαμίας, όπου σε αυτό το σημείο βρίσκονται και τα μεταλλεία βωξίτη. Αρκετά δύσκολος δρόμος, το χειμώνα υπάρχει χιόνι και πάγος, αλλά η διαδρομή είναι πανέμορφη μέσα στο πράσινο με έλατα και πολύ όμορφη θέα στο βουνό.